με την ανέγερση ιδιόκτητων κτίριων. Στα 1908 ο Πεωνίδης σχεδιάζει την κεντρική αστική σχολή στην οδό Ιασονίδου, που δυστυχώς κατεδαφίστηκε μετά τους σεισμούς του 1978 και βρισκόταν στη θέση του σημερινού δημοτικού σχολείου. Σύμφωνα με προφορικές μαρτύριες, σε αυτόν οφείλεται η Ιωαννίδιος Αστική Σχολή, το σημερινό πάλι 40ο Δημοτικό Σχολείο, διορεά του Δημητρίου Ιωαννίδη από τη Σιάλιστα. Η Αστική Σχολή Ανάληψης χτίστηκε το 1910. Η ομοιότητα των μορφολογικών χαρακτηριστικών της με τα δύο παραπάνω σχολεία οδηγεί στο συμπέρασμα ότι και αυτή μπορεί να αποδοθεί στον ίδιο αρχιτέκτονα. Στα πλαίσια της συνεργασίας του με την ελληνική κοινότητα, ο Πεωνίδης σχεδιάζει ακόμα την προσθήκη μιας μικρής πτέρυγας στο παλιό Θεογένειο νοσοκομείο, ενώ για την αξιοποίηση του οικοπαίδου της κοινότητας στην οδό Αγίας Σοφίας απέναντι από το Μητροπολιτικό Ναό, ο Πεωνίδης σχεδιάζει μια σειρά από πολυτελείς διόροφες κατοικίες κατά τα πρότυπα των βασιλικών οικειών της Λεωφόρου Χαμιδιέ, που όμως δεν πραγματοποιήθηκαν. Εμπλέκεται επίσης στην ανακαίνιση και διεύρυνση του καθολικού της Μονής Βλατάδων το 1907 από τον ηγούμενο Καλίνικο. Ο Πεωνίδης όμως δεν εργάζεται μόνο για την ελληνική κοινότητα, αλλά αναλαμβάνει έργα και για τις Οθωμανικές αρχές. Σε αυτόν οφείλονται το Διοικητήριο Σερών, σήμερα Νομαρχία Σερών, κτισμένο το 1898, το Διοικητήριο Μοναστηρίου, καθώς και πιθανότατα το Δημοτικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης, σήμερα Νοσοκομείο Άγιος Δημήτριος, που ανεγείρεται το 1902. Η ιδιωτική πρωτοβουλία δεν αφήνει αδιάφορο τον Πεωνίδη, που σχεδιάζει πολλές από τις επαύλεις στη συνοικία Χαμιδιέ, δηλαδή στην οδό Βασιλίσσης Όργας για τους ευκατάστατους κατοίκους της πολυεθνικής τότε πόλης. Στα 1899 χτίζει την έπαυλη του Περικλή Χατζηλαζάρου, τη μοναδική που διατηρεί την αρχική της χρήση, κατοικούμενη σήμερα από την οικογένεια Σκιάγα και τα μέλη της. Στα 1902... Συνδίκα και Βασιλίσσης Όλγας, ναι. Στα 1902 οικοδομεί την έπαυλη του υφασματέμπορου Χρήστου Γεωργιάδη στην οδό Βασιλέως Γεωργίου, που δυστυχώς κατεδαφίστηκε το 1979. Βλέπετε τα σχέδια και τα υπέροχα ταβάνια της, αφού προηγουμένως αποχαρακτηρίστηκε από διατηρηταίο μνημείο. Ήταν δηλαδή διατηρηταίο μνημείο και την αποχαρακτήρισε. Ακολουθεί στα 1905 η επιβλητική έπαυλη του Σουλτάνου και νομάρχη Ιωαννίνων Σεϊφουλάχ Πασά, που σήμερα στεγάζει τη Δημοτική Πινακοθήκη. Έπονται το 1907 η έπαυλη του Αλβανού Μπέι Χασάν Πριστίνα, δηλαδή το κτίριο της σημερινής σχολής Τυφλών, και η έπαυλη του Εβραίου δικηγόρου Εμμανουήλ Ραφαήλ Σαλέμ, όπου στεγαζόταν ως τους σεισμούς του 1978 το Ιταλικό προξενείο. Παλιότερη και σημερινή φωτογραφία. Ο αρχιστράτηγος Χασάν Ταχσίν Πασάς, ο στρατιωτικός διοικητής που παρέδωσε τη Θεσσαλονίκη στους Έλληνες, εμπιστεύεται την ανέγερση της έπαυλής του στον Πεωνίδη το 1911. Τέλος, ως έργα πιθανότατα του Πεωνίδη φέρονται οι επαύλεις του Πολωνού Ζαν Λιχόβνιχ, του Χατζή Αγκιάχ Μπέι και του Χασμέτ. Μέσα στα όρια της περιτυχισμένης πόλης, στο φαρδί δρόμο, δηλαδή στην οδό Εγνατία κοντά στην Καμάρα, ο Πεωνίδης ανεγείρει την οικία του ιατρού Ιωάννη Νεδέλκου, που αποτελεί θαυμάσιο δείγμα αστικής αρχιτεκτονικής, συνδυάζοντας κατοικία και γραφεία του ιατρού στον όροφο και καταστήματα στο ισόγειο, και την εμπορική στο Άτουρ πάλι η οικία του Νεδέλκου, που ευτυχώς αποκαταστάθηκε, και στο Άτουρ πάλι ένα κτίριο γραφείων στον άξονα της οδού Αγίου Μινά. Επίσης, ως έργο του Πεωνίδη φέρεται και ο κήπος του Λευκού Πύργου, που αποτελεί ένα προσφυλές κέντρο αναψυχής και περιλαμβάνει εστιατόριο, καφενείο, θέατρο και θερινό κινηματογράφο. Ξεχωριστό κεφάλαιο αποτελεί η δραστηριότητα του Πεωνίδη στη γενέτειρά του Χαλκιδική και στο Άτομο. Εδώ το έργο του συνδέεται με τη δράση του προοδευτικού Μητροπολίτη Κασανδρίας Ειρηναίου, ο οποίος επιζήτησε τη βελτίωση του βιωτικού και πνευματικού επίπεδου των κατοίκων με έργα κοινής ωφέλειας. Το αποτέλεσμα
σειρά από επιβλητικά κτίρια μέσα στους παραδοσιακούς και φτωχούς τότε οικισμούς της Χαλκιδικής. Τον Αύγουστο του 1907 οι κάτοικοι της Ορμίλιας κατορθώνουν να πάρουν αυτοκρατορικό φιρμάνι που τους επιτρέπει την ανάγερση αρεναγωγείου. Το σχολείο ανεγείρεται το 1909 με σχέδια του Πεωνίδη και σήμερα έχει μετατραπεί σε δημαρχείο. Το όνομα του αρχιτέκτονα για τα εκπαιδευτικά καθιδρύματα, το σχολείο του Πολυγείου, που κτίστηκε την ίδια χρονιά, δεν αναφέρεται. Όμως η τυπολογική και μορφολογική ομοιότητά του με το σχολείο της Ορμίλιας πείθει ότι αυτός είναι ο Πεωνίδης. Στα 1910 οι μελέτες άλλων 4 σχολείων είναι έτοιμες. Το σχολείο του Πολυγείου. Ο Μητροπολίτης Ειρηναίος αναγγέλει με περηφάνεια: 4 είδη χωρία της επαρχίας μου, η Αγία Παρασκευή, το Παλιούριον, τα Βραστά και η Ζουμπάτη, ο σημερινός Τρίλοφος, έχουν ήδη τα σπρόπετουμένας 300 ως 350 λίρας, όπως ανεγύρωσιν κατάλληλα σχολικά κτίρια. Το δια τα 4 ταύτα σχολεία σχέδιων εφιλοπονήθη υπό του διακεκριμένου αρχιτέκτονος κ. Ξενοφόντος Πεωνίδου. Η μόνη διαφορά μεταξύ των επί τη βάση του αυτού σχεδίου ανεγερθισωμένων 4 σχολών θα έγκυται εν τούτο, ότι εμέν διαστάσεις μήκους, πλάτους και ύψους των σχολών των προληπτεστέρων σχωρίων Βραστών και Ζουμπάτης υπολογιστήσονται εις μέτρα, των δε μικροτέρων Αγίας Παρασκευής και Παλιουρίου εις πύχης. Σήμερα από τα σχολεία αυτά σώζονται του Τριλόφου που βλέπετε και των Βραστών, που τελικά αναγγείλθηκε το 1915. Το ημιγυμνάσιο Πολυγείου δυστυχώς κατεδαφίστηκε. Η εφημερίδα Μακεδονία γράφει σχετικά. Το μεγαλοπρεπέστατον και μαρμαρόκτιστον σχολικών του το κτίριο, το καθόλου στους κανόνες της σχολικής υγιεινής και παιδαγωγικής, επί βάση σχεδίου εκπονηθέντος υπό του διαπρεπούσαν Θεσσαλονίκη αρχιτέκτονος κ. Ξενοφόντος Πεωνίδου κτισθέν, άρχισε να χρησιμοποιείται τον Νοέμβριο του 1911. Στα 1915 η ελληνική κοινότητα Βάλτας, Νέας Καστανδρίας, ανεγείρει αστική σχολή και αναθέτει την επεξεργασία καταλλήλου σχεδιαγράμματος εις τον διακεκριμένο αρχιτέκτονα εκ Κασάνδρας, κ. Ξενοφόντο Πεωνίδη. Η κατάθεση του θεμελίου λίθου γίνεται το 1924 και η οικοδόμηση του κτηρίου περατώνεται το 1927. Ο Πεωνίδης διατηρεί ιδιαίτερους δεσμούς με τη Μονή της Αγίας Αναστασίας της Φαρμακολήτριας Χαλκιδικής, με τις οποίες τον ηγούμενο συνδέεται φιλικά. Στα 1928 σχεδιάζει την ιερατική σχολή της Μονής. Έγγραφα της Μονής αναφέρουν: το μεν σχέδιον αυτού εφιλοπονήθη την παρακλήση ημών και δωρεάν. Ο επί δεκαετίαν όλην σπουδάσας την αρχιτεκτονική εν Γερμανία, πάντοτε δε πρόθυμος γερουσιαστής κ. Ξενοφών Πεωνίδης. Για λόγους τυπολογικής και μορφολογικής ομοιότητας, μπορούμε να αποδώσουμε στον Πεωνίδη τα σχολεία της Οικιάς και της Νικήτης. Υπάρχουν πληροφορίες και για άλλα σχολικά κτίρια του Ειρηναίου και κατ' εξακολούθηση προφανώς του Πεωνίδη στη Χαλκιδική. Τα επιβλητικά κτίρια του Αγίου Νικολάου και των Βασιλικών έχουν κατεδαφιστεί. Τα σχολεία του Παρθενώνα και της Βάβδου είναι λιγότερο εντυπωσιακά, ενώ τα σχολεία του Πολυχρόνου και των Καλυβών έχουν υποστεί σοβαρές μετατροπές. Ο ναός των Τριών Ιεραρχών στη Φούρκα κτίζεται στα 1928 από τον Μητροπολίτη Ειρηναίο και αποδίδεται με σιγουριά στον Πεωνίδη, όπως εξάλλου δηλώνει και επιγραφή που πρόσφατα εντύχησαν οι κάτοικοι του χωριού για να τιμήσουν τον συμπατριώτη τους. Στη Φούρκα ακόμα σώζεται η προσωπική του κατοικία που κτίστηκε το 1910. Ο σεισμός του 1905, που προκάλεσε σημαντικές ζημιές στη Μονή Ιδύρων, φέρνει τον Πεωνίδη στο Άγιο Όρος. Για τις εργασίες επισκευής, οι προϊστάμενοι της Μονής ετηλεγράφησαν στον Θεσσαλονίκη αρχιτέκτονα κ. Ξενοφόντα Πεωνίδη, ως της ελθόν και ειδών εκ του πλησίον τας βλάβας, μας είπεν ότι δεν είναι ανάγκη να καταβιβάσουμε τα διαραγέντα τείχη, αλλά να τα δέσουμε με σιδηράς ράβδους. Από το υπόμνημα δεν γίνεται σαφές ποια κτίρια της Μονής επισκευάζει και ποια είναι η έκταση της επισκευής. Φαίνεται ότι επεμβαίνει στο καθολικό και στη δυτική πτέρυγα και ίσως να μελετά και την ανοικοδόμηση των σχολείων του Σοχού, το Λάπιο Γυμνάσιο της Νάουσας, το Παρθεναγωγείο της Κοζάνης και ο ναός του Αγίου Αντωνίου στη Βέρεια. Στην Άουσα κτίζει επίσης το έργο για οικήματα που καταστρέφονται από τη δράση των βουλγαρικών σωμάτων στη Μακεδονία. Ακόμα με το πρόσχημα του κυνηγού περιέρχεται τη λίμνη των Γιαννιτσών
και σχεδιάζει τις καλύβες και τα οχυρά των Βουλγάρων. Τα σκίτσα του αναπαράγονται με τη μέθοδο της ηλιοτυπίας και μοιράζονται στα ανταρκτικά σώματα. Για τον λόγο αυτό, οι Βούλγαροι κομιτατζίδες αποπειράθηκαν πολλές φορές να το σκοτώσουν. Σε μια περίπτωση, μάλιστα, σώθηκε από ενέδρα με την επέμβαση του ίδιου του Χασάν Ταχσίν Πασά. Για τη δράση του αυτή, ο Ξενοφών Πεωνίδης έλαβε το παράσημο του Σωτήρος. Η απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης το 1912, οι Βαλκανικοί πόλεμοι και η πυρκαγιά του 17 ανακόπτουν την οικοδομική δραστηριότητα στην πόλη. Από τις θητείες των δημάρχων Οσμάν Σαΐτ Μπέι και Κωνσταντίνου Αγγελάτα, ενώ αναλαμβάνει υπηρεσία και ως μηχανικός του Δήμου. Η πυρκαγιά του 17 και ο επανασχεδιασμός της πόλης από την ομάδα του αρχιτέκτονα πολεοδόμου Ερνέστου Εμπράρ ανοίγει μια νέα εποχή για τη Θεσσαλονίκη που αποκτά καινούριο πρόσωπο. Ολόκληρη η πόλη ξανακτίζεται και στη διαδικασία αυτή συμμετέχει ενεργά ο Πεωνίδης, συντελώντας αποφασιστικά στη διαμόρφωση της νέας αρχιτεκτονικής της φυσιογνωμίας και συμβάλλοντας στη διατήρηση του εκλεκτικισμού στη δεκαετία 1920 με 30. Στην περίοδο αυτή, η οικοδομή κτίρια κατοικιών και γραφείων που συνδέθηκαν άμεσα με τη μεσοπολεμική εικόνα της πόλης μας. Τώρα συνεργάζεται και με πολιτικό μηχανικό, τον Κωνσταντίνο Παπαδάκη, καθώς η καινούργια τεχνολογία του οπλισμένου σκυροδέματος εισβάλλει στην πόλη. Προς το τέλος της ζωής του συνεργάζεται και προβάλλει τον ενεψιό του, αρχιτέκτονα Φιλίμωνα Πεωνίδη, γιο του αδελφού του Ορέστη. Στα 1928 υπεγράφει πλέον ο Φιλίμων για τον Ξενοφόντα με τη χαρακτηριστική υπογραφή Ξενοφών και Φιλίμων Πεωνίδης αρχιτέκτονες. Στο Άπελο Σόφ, στην οδό Τσιμισκή, είναι από τα πλέον γνωστά έργα του Πεωνίδη, στους μεγαλύτερους από εμάς, γιατί στέγασε ως τους σεισμούς του 1978 το ταχυδρομείο. Τα σχέδια του Μεγάλου Καζέ στη γωνία των οδών Τσιμισκή υπογράφονται από τον Φιλίμωνα το 1924. Οι εκπληκτικές αναλογίες τόσο στην κάτωψη όσο και στη διαμόρφωση των όψεων που παρουσιάζει το κτίριο αυτό με το παλιό ταχυδρομείο μαρτυρούν την ουσιαστική επέμβαση του Πεωνίδη. Για την εικόνα της πλατείας Αγίας Σοφίας, ο Ξενοφών Πεωνίδης υπήρξε καθοριστικός παράγοντας, σχεδιάζοντας 4 από τα κτίρια που την περιγυρίζουν. Πρώτα-πρώτα, βέβαια, το κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, που ανήκει στη φιλόπτωχα αδελφότητα Θεσσαλονίκης, με την οποία συνδέθηκε λόγω της συμμετοχής του στην κοινοτική αντιπροσωπεία. Για τη Φιλόπτωχο είχε ήδη από το 1922 σχεδιάσει και τον αίδριο του Αποστόλου Παύλου στους πρόποδες του κεντρινού λόφου, στη θέση του γνωστού αγιάσματος. Εδώ είναι το κτίριο της Φιλοπτώχου με τα αρχικά του σχέδια, που όπως υπόθηκε αναγκαστικά απλοποιήθηκαν. Οι συνεχόμενες επεκτάσεις του κτηρίου μετά τον πόλεμο και η άδεια υποδομής με την περιγραφική έκθεση που υπογράφονται από τον Πεωνίδη. Απέναντι γωνία, στο οικόπεδο της απέναντι γωνίας της πλατείας Αγίας Σοφίας, οδηγεί τον Πεωνίδη στη Σολομόντια λύση διχοτόμησής του κατά τη γωνία, που βλέπει στην πλατεία και τη δημιουργία 2 συμμετρικών και αυτόνομων πολυκατοικιών, που όμως παρουσιάζονται ως ενιαίο κτίριο. Τα άλλα 2 έργα στην περιοχή είναι η πολυκατοικία του Σταύρου Κοκκίνου στην γωνία Αγίας Σοφίας και Καστιτσίου και η διόρροφη οικοδομή του Μερκορίου Κομπίτογλου στη γωνία των οδών Αγίας Σοφίας και Αγίας Θεοδόρας. 2 έργα του Πεωνίδη είναι γνωστά στην πλατεία Ελευθερίας, στο ξενοδοχείο των αδελφών Τσίτσι, στη γωνία Βενιζέλου και Καλαποθάκη και το κτίριο γραφείων των αδελφών Μενεξέ που δεν υπάρχουν σήμερα. Άλλα έργα που σχεδίασε βρίσκονται στο εμπορικό κέντρο της πόλης, στην Εγνατία και στην οδό Βαλεωρίδου. Από τα τελευταία έργα του είναι η μονοκατοικία του επιχειρηματία Αχιλλέα Βαρσαμί στην Αρετσού, το 1929. Όχι, υπάρχει. Υπάρχει, είναι στη γωνία ακριβώς. Ένα μπαράκι είναι σήμερα. Είναι προχθεσινή η φωτογραφία. Στα τελευταία χρόνια της ζωής του, ο Πεωνίδης απορροφάται όλο περισσότερο από τα καθήκοντά του προς τα κοινά. Εκλέγεται γερουσιαστής Χαλκιδικής με το κόμμα των Φιλελευθέρων, είναι έφερος των σχολείων
και του Παπαφίου Ορφανοτροφείου, ενώ επίσης αναμειγνύεται στην ελευθέρα ζώνη Θεσσαλονίκης και στον Αθλητικό Σύλλογο Ηρακλής. Ο Ξενοφών Παιωνίδης πεθαίνει στις 22 Μαΐου 1933 στην αγαπημένη του Μονή της Αγίας Αναστασίας, μετά από γεύμα που του παρέθεσε ο ηγούμενος. Με το θάνατό του πέρασε στην περιοχή του Μύθου, ιδιαίτερα στην πατρίδα του Χαλκιδική. Με τον Κασανδρίας γύριζε στα κατσάβραχα της Χαλκιδικής επί υποζυγίων για να επιβλέπει τα νεγυρώμενα σχολεία, διηγείται ο Μητροπολίτης Γεννάδιος. Η γενεοδορία του ήταν μυθική του παλιού καιρού, γράφει ο αρχιτέκτονας φίλος του Ιωάννης Δημητριάδης, και η μόνη του χαρά ήταν να δίδει, να σκορπίζει και να μοιράζει γύρω του την ευτυχία. Ήταν παλαιός κυνηγός, θαυμάσιος δε και ασφαλής στιρέα. Είχε τη φιλοδοξία να έχει πάντοτε θαυμάσια όπλα. Γκρίνερ και Ρίτσαρτς,